Γεια σας λοιπόν, σήμερα θα σας κάνω ένα βίντεο σχετικά με τα μανά που έχω. Λοιπόν, ξεκινάμε. Θα σας δείξω της Maybelline New York, αυτό το νούμερο 150. Στη συνέχεια το Evelyn νούμερο 53, αυτό το ωραίο χρωματάκι. Το 16, αυτό, το νούμερο 417. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Όπως βλέπετε. Μετά έχουμε το Puppy, το νούμερο 109, που είναι ένα ωραίο πράσινάκι. Ένα ροζ πάλι έτσι της Κατρίν, το 204. Στη συνέχεια βλέπετε το Golden Rose, αυτό είναι πολύ υπέροχο χρώμα, το 101. Μετά θα σας δείξω το κορέ, ένα κίτρινο-εκεί, το 201. Μετά θα σας πάω σε ένα υπέροχο χρώμα στο μπλε, που είναι της Lovey. Θα μου φαίνεται καλά όμως. Μετά θα πάμε σε ένα άλλο της Airdue, το νούμερο 88. Αυτό το χρώμα. Που είναι ένα μπλε. Μετά πάλι της Airdue ένα μοβάκι, ένα ανοιχτό μοβ, το 256. Το βαθύ μοβ, 198. Και τέλος το νούμερο 255, πολύ μοβ. Λοιπόν, αυτό ήταν το βιντεάκι μας. Αν σας άρεσε, πατήστε like και εγγραφή. Από κάτω θέλω να γράψετε σχόλια, να μου πείτε τι θέλετε να δείτε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι το επόμενο βίντεο, φιλάκια!